φαίνομαι. Μεγάλο. Ω Χριστέ μου. Εσύ γιατί κρίνεσαι. Λοιπόν, ξεκινάμε. Πετάνε τα μαλλιά μου. Γεια σας αγαπημένα μου ταλέπορα κοκλάκια, τι μου κάνετε, πώς μου είστε. Είμαστε λοιπόν για ακόμα μία φορά εδώ στο YouTube και αυτή τη φορά θα κάνουμε κάτι τελείως διαφορετικό. Κάτι το οποίο το ζητήσατε εσείς, ξεφεύγουμε λίγο από το κομμάτι των ιστοριών και πάμε σε ένα δικό σας Q&A. Q&A το οποίο όμως δεν έχει να κάνει με μένα, έχει να κάνει με εσάς. Σας ζήτησα και μου στείλατε δικούς σας προβληματισμούς, δικές σας ερωτήσεις, να τις διαβάσουμε εδώ στο βίντεο και να τις αναλύσουμε και να σας δώσουμε λύση στα προβλήματά σας. Για ακόμα μία φορά δεν είμαι μόνος μου, έχω σοβαρό κρου. Γεια σου κρου! Γεια σου κρου! Γεια! Βάλτε έτσι κάποιος εδώ, δώστε κάποιος ένα Red Bull. Για ακόμη μια φορά λοιπόν έχω σοβαρό κρου και σήμερα λοιπόν θα σας απαντήσουμε όλοι μαζί τις ερωτήσεις για να σας δώσουμε την καλύτερη πιθανή απάντηση στον προβληματισμό σας. Πριν ξεκινήσουμε, έχει κάποιος κάποια δική του ερώτηση που θέλει να τον βοηθήσουμε τώρα? Στην πορεία. Μπορεί σε λίγο. Εσύ νιώθω ότι έχεις πολλές. Έχεις, Εγώ θα σας λύσω όλες. Καλέσε τώρα στο 090 900 900. Λοιπόν, παιδιά, πριν ξεκινήσουμε, πριν πούμε το οτιδήποτε, θέλω να συζητήσουμε κάτι πάρα πολύ σοβαρό και κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Θέλει κάποιος να πει? Εγώ. Για πες, παιδί μου. Subscribe. Μπράβο, παιδί μου. Να κάνουμε λοιπόν subscribe σε αυτό το κανάλι. Ωραία, το οποίο θα το βάλω κάπου εδώ γύρω, να πηγαίνει πέρα δόθε. Πιάστο, μπορείς. Όχι, δεν το έχασες. Κάνε subscribe στο κανάλι τώρα, γιατί όπως είπα και την προηγούμενη φορά, έχω βρει διευθύνσεις, έχω βρει τηλέφωνα και θα έρθω σπίτι σας. Και δεν θα έρθω μόνος μου, θα φέρω και το κρου. Όχι σήμερα που κοιμάται, αλλά τις άλλες μέρες. Σκοτώσει, μακερώσει. Επίσης δεν ξεχνάμε να κάνουμε και ένα follow στο Instagram και στο TikTok και να μπορούμε να έχουμε αυτή την αλληλεπίδραση και να τα λέμε. Λοιπόν, μην χάνουμε λοιπόν άλλο χρόνο, ξεκινάμε, πάμε στους προβληματισμούς σας. Είμαι ερωτευμένη, αλλά με τόσα κεφαλαία το δεν επιτρέπεται για κανένα λόγο να το ζήσω. Αρχικά να ξεκινήσουμε λίγο με το δεν επιτρέπεται. Ποιοι είναι οι λόγοι που δεν επιτρέπεται? Μπορεί να είναι ξαδέρφια. Τα έχω δει αυτά. Και αδέρφια. Το έχεσες. Λάνιστερ. Same. Shame. Ναι, παιδιά, κοίταξε να σου πω κάτι λίγο τώρα. Το δεν εξαρτάται. Δηλαδή, εγώ τι θα πω. Άμα δεν κάνετε κακό σε κάποιον άλλον ή στους εαυτούς σας, τότε δεν υπάρχει δεν για εμένα. Συμφωνείτε? Ναι, απλά πρέπει να είναι ξεκάθαρα τα πράγματα αν υπάρχουν τρίτοι. Υπάρχουν τρίτοι. Οπότε κοίταξε να δεις. Επειδή εμείς θέλουμε το σουσού, θα σου πω κάντο και στείλε μου τι έχει συνέβη για να το ανεβάσουμε επόμενη ιστορία. αλλά επειδή δεν είμαστε τέτοιοι, θα σου πω ότι βάλε κάτω τους παράγοντες και σκέψου αυτό που σου είπα. Αν δεν κάνετε κακό στους εαυτούς σας ή σε κάποιους άλλους, τότε δεν υπάρχουν δεν. Υπάρχει μόνο αυτό που θέλετε. Εδώ ο φίλος παρακάτω μας ρωτάει για ένα πολύ έτσι ψαχμένο, κουλτουρογαμέ θα λέγε κανείς θέμα, το οποίο λέει χρειάζεται άμεσα τη βοήθειά μας. Η αξία του χρόνου βρίσκεται στην έλλειψή του. Πώς μας επηρεάζει αυτό? Απαντήστε μόνοι σας, δεν θέλω να λέω. Ότι όλα στη ζωή είναι χρόνος. Ναι. Πώς βοηθάμε όμως τον φίλο τώρα εμείς με αυτό? Κόψε κάτι, κόψε το καράτε, δεν ξέρω, κόψε το τάικβοντό. Τι ακριβώς σημαίνει, γιατί τόσο ψαγμένο, γιατί τόσο βαθιστόχαστο? Περισσότερο χρόνο για δραστηριότητες, περισσότερο χρόνο στη ζωή μας γενικότερα να ζήσουμε. Ανάλογα. Εγώ δεν Υπάρχουν άνθρωποι θέλω. που έχουν άπλετο χρόνο και θα θέλανε χρόνο να τον γεμίσουνε. Αχα. Το χρόνο με χρόνο, καταλαβαίνω. Φεύγω! Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν πολύ πιεσμένο πρόγραμμα και δεν έχουν καθόλου ελεύθερο χρόνο. Ωραία. Ναι, αυτό. Δεν ξέρω αν έχει βρει κάποιες ισορροπίες. Κοίταξε να δεις, εγώ προσωπικά είμαι εντάξει με το χρόνο που έχω γενικά στη ζωή μου, νομίζω ότι έχω δει αρκετά. Μπορώ να φύγω.
Είμαι εντάξει με αυτό. Μπορώ να δώσω τον υπολοιπόμενο χρόνο στο φίλο μου. Όσον αφορά τον υπολοιπόμενο χρόνο, τον χρόνο το χτίζουμε μόνοι μας. Σίγουρα έχουμε τις υποχρεώσεις μας, σίγουρα έχουμε πράγματα να κάνουμε, αλλά θεωρώ ότι αν όντως υπάρχουν πράγματα στη ζωή σου τα οποία θες να τα κάνεις και νιώθεις ότι δεν υπάρχει χρόνος για αυτά, θα πρέπει να κόψεις από κάτι άλλο το οποίο δεν γουστάρεις για να εντάξεις αυτά που όντως γουστάρεις στη ζωή σου. Ιδέες. Το έθεσα ωραία. Άρα είπα ό,τι είπε ο Μπαμπινιώτης στα νέα ελληνικά. Απλά. Είναι τέλειος στο σεξ, αλλά είναι ένα τεράστιο κινητό red flag. Πώς να το χειριστώ για να μην κολλήσω μαζί του. Ρε παιδιά, να σας κάνω μια ερώτηση. Γιατί είναι νόμος αυτοί που κάνουν ωραίο σεξ να είναι 9 στους 10 αρχιμαλάκες? Κοίταξε να δεις τώρα. Όταν καταλαβαίνουμε ότι κάποιος όντως είναι ένα κινητό red flag και όταν νιώθουμε όντως ότι θα κολλήσουμε μαζί του, καταλαβαίνω τη δυσκολία, καταλαβαίνω ότι είναι αυτό το guilty pleasure ανθρώπου το οποίο θέλεις να έχεις δίπλα σου. Και τώρα αυτό που θα σου πω, εγώ θα σου το πω, αλλά θα με γράψω εδώ και θα κάνεις αυτό που θέλεις και θα κολλήσεις και μαζί του και μετά θα μου στέλνεις μήνυμα στις άλλες ιστορίες και θα μου πει τι να κάνω. Εγώ θα σου πω ότι πρέπει κάποια στιγμή να οριμάσουμε, εφόσον είσαι σε θέση πλέον όντως να καταλάβεις ότι κάποιος είναι red flag. Πούλο, δρόμο, έφυγε, next. Δεν ξέρω, βάλε ένα κάτι, να τον πατήσει ένα φορτηγό, δεν ξέρω τι θα κάνω. Αλλά εφόσον όντως αντιλαμβάνεις ότι είναι λάθος, διώχ' τον για εμένα. Ή κάνε ένα σεξ μαζί του, αν μπορείς όντως να κρατηθείς ακόμα και να πεις το τελευταίο και να σκοτείς να φύγεις. Μήπως σε φτιάχνει ότι είναι red flag όμως. Μα κοίταξε να δεις. Δεν υπάρχει μόνο τοξικός γκόμενος. Για να είναι κάποιος τοξικός και να είμαστε μαζί του σημαίνει ότι και εμείς εν μέρει είμαστε τοξικοί. Εγώ θα σου πω να φύγεις. Απλά. Εσείς έχετε να προτείνετε κάτι άλλο? Θα φύγει. Να φύγεις. Η κουλτουρογαμιόλα τι λέει? Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Να τα πάλι. Τοξικός μαλάκας συνάδελφος. Δεν μπορώ να αλλάξω δουλειά, αλλά δεν μπορώ να τον έχω και δίπλα μου δευτερόλεπτο. Καμία ιδέα τι να κάνω. Κοίταξε να δεις. Οι συνάδελφοι, και είναι και ένα story το οποίο έχουμε πει να κάνουμε κιόλας, ιστορίες με κουλούς συναδέλφους. Οι συνάδελφοι χωρίζονται σε πάρα πολλές κατηγορίες που μπορεί να είναι μαλάκες. Είναι ο μαλάκας που είναι το καρφί, κυρία, έκανε αυτό. Είναι ο μαλάκας που νομίζει ότι είναι προϊστάμενος ενώ δεν του έχει δώσει κανείς κάποια τέτοια εξουσία και σου λέει τι να κάνεις στη δουλειά σου. Και είναι και ο μαλάκας που είναι εκφύσεως μαλάκας και τα συνδυάζει όλα μαζί. Εγώ θα σου πω το εξής. Επειδή βρίσκεσαι στη δουλειά σου και στη δουλειά σου βρίσκεσαι εκεί για τους δικούς σου λόγους να μπορείς να καλύπτεις τα δικά σου έξοδα και τη δική σου ζωή. Δεν μπορείς να βάζεις παραπάνω τον οποιοδήποτε μαλάκα από τα δικά σου κέρδη και από τη δική σου επαγγελματική καταξίωση. Το καλύτερο που έχεις να κάνεις είναι να διαχειριστείς το μαλάκα σύμφωνα με τη μαλακία του. Δηλαδή, αν είναι ένας τύπος ο οποίος παίρνει αυθαίρετα εξουσίες, βάλ τον στη γωνιά του και πες του μαγκά, όπα, who the fuck are you, ποιος σου έδωσε αυτό το δικαίωμα. Αν είναι ξινιόλης, να είσαι και εσύ ξινιόλα μαζί του. Αν είναι μαλάκας, να του βάλεις τα ωριά του. Και απλά να συνεχίσεις τη δουλειά σου. Δεν θα αλλάζεις εσύ δουλειές, εκτός αν δεν σε καλύπτει η δουλειά σου. Που εκεί συζητάμε για κάτι άλλο. Που φεύγεις. Αλλά δεν θα γαμίσεις τη δουλειά σου εσύ για ένα μαλάκα. Γιατί κάθε πρωί ξεκινάω γενικά κάπως καλούτσικα την ημέρα και μέχρι το μεσημέρι θέλω να τους πνίξω όλους. Αρχικά να κάνεις το σταυρό σου που ξεκινάς καλούτσικα την ημέρα. Εγώ ξεκινάω με το θέλω να τους πνίξω όλους με το που ανοίγω τα μάτια μου. Οπότε είσαι σε πάρα πολύ καλύτερη κατάσταση. Το σταυρό σου να κάνεις. Τώρα όσον αφορά το ότι θες να τους πνίξεις όλους, δεν μπορείς να κάνεις και πολλά. Ή κάνεις το μαλάκα ή όντως πνίγεις κάποιον και πας στη φυλακή. Διαλέγεις και παίρνεις. Δεν θα αναλωθώ παραπάνω σε αυτό. Δεν μπορώ να διαχειριστώ το άγχος μου. Τι να κάνω? Κοίταξε να δεις. Γενικά το άγχος είναι κάτι το οποίο μας καταλαμβάνει όλους και μπορεί να είναι από απλά κουραστικό στην καθημερινή στο πώς το βιώνουμε καθημερινά, μέχρι όντως να είναι προβληματικό και καταστροφικό για τη δική μας ψυχική, αλλά ίσως και σωματική υγεία κάποιες φορές. Θα σου πω το πλέον λογικό που είπε και το κρου, να κάνεις ψυχοθεραπεία εάν όντως είναι κάτι που δεν μπορείς να τον παλατζάρεις μόνη σου. Κάνε τις προσπάθειες με τον εαυτό σου, αν δεν είσαι έτοιμη για ψυχοθεραπεία, προσπάθησε να βάλεις προτεραιότητες και να καταλάβεις αν όντως αξίζει το άγχος σου και το χρόνο και τη φαιά ουσία που καταναλώνεις για αυτά που αγχώνεσαι, και αν όντως δεν μπορείς να τα κοντρολάρεις, δεν είναι ντροπή, δεν είναι κακό, πήγαινε σε ψυχοθεραπεία. Θέλουμε να μας πεις τη γνώμη σου για ποιο λόγο οι άνθρωποι έχουν γίνει τα τελευταία χρόνια τόσο ψυχροί και κακοί. Πολύ μεγάλη συζήτηση. Κοίταξε να δεις. Θα σου πω το εξής.
θεωρώ ότι όλα έχουν πάρει μια διαφορετική τροπή και έχουν γίνει πάρα πολλές αλλαγές, ειδικά την περίοδο της καραντίνας και μετά. Δεν θεωρώ ότι έφταιγε ο COVID σαν ασθένεια, θεωρώ ότι έφταιγε η συνθήκη της καραντίνας. Γιατί στην ουσία τι συνέβη, όταν ζεις την καθημερινότητά σου σε μια συνεχόμενη ροή, κάποια πράγματα όχι τα αγνοείς, ίσως ξεχνάς ότι υπάρχουν. Οπότε, όταν μένεις κλεισμένος μέσα σε ένα σπίτι, πόσο μείναμε καραντίνα, ρε παιδιά, 2 χρόνια. Δεν είναι και λίγο, δεν να δεις. Όταν λοιπόν μπαίνεις μέσα σε μια συνθήκη στην οποία επικρατεί τρόμος έξω για μια ασθένεια που υπήρχε και μένεις κλεισμένος με τον εαυτό σου, με τα προβλήματά σου, τα σκέφτεσαι, δεν βλέπεις κανέναν άλλο να ξεχαστείς, δεν πας πουθενά να ξεχαστείς, κλείνεσαι στον εαυτό σου, όλο αυτό σου γεννάει μια συνθήκη μέσα σου λίγο περίεργη, βγαίνουν άλλα ένστικτα. Οπότε θεωρώ ότι αυτό είναι ένας από τους παράγοντες που όντως έκανε τους ανθρώπους να δουν διαφορετικά και να μετατοπίσουν λίγο την ψυχολογία τους. Συν όλα τα υπόλοιπα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε. Παιδιά, δεν ζούμε μια εύκολη καθημερινότητα. Πολλοί άνθρωποι παλεύουν να τα βγάλουν πέρα με τις βασικές τους ανάγκες. Οπότε όλο αυτό, όπως καταλαβαίνεις, έχει κάνει τους ανθρώπους να χάνουν λίγο τις ευαισθησίες τους. Θες η κλεισούρα, θες τα προβλήματα, το να κάτσω να αναλωθώ και να ευαισθητοποιηθώ για κάποια πράγματα, ίσως όταν έχω άλλα πιο σοβαρά προβλήματα, ίσως το νιώθω λίγο χάσιμο χρόνο. Οπότε θεωρώ ότι αυτός είναι ένας από τους λόγους που οι άνθρωποι έχουν γίνει τόσο ψυχροί τώρα τελευταία και κακοί. Ελπίζω σε ένα καλύτερο μέλλον. Θα τη δώσω στεγνά. Η φίλη μου η Ειρήνη με ρωτάει από πότε ξεκίνησα να ασχολούμαι με το modeling. Με το modeling ξεκίνησα να ασχολούμαι από την ίδια ημέρα που με πήρανε με την Ειρήνη στο ίδιο πρακτορείο. Εγώ είχα πάει για φωτομοντέλο, η Ειρήνη για plus size σε πασαρέλα. Αυτά. Λοιπόν, εδώ ένας φίλος μας στέλνει ένα προβληματισμό του. Μας λέει, πέρσι γνώρισα μία κοπέλα και με το που την είδα έπαθε ντουβρουτζά, ντάου, εδώ την έφαγε. Και κατάλαβα, λέει, ότι και η ίδια ένιωσε το ίδιο για εμένα. Για κάποιο λόγο όμως, λέει, δεν έγινε κάτι μεταξύ μας, δεν μας εξηγεί το γιατί. Και εγώ εν τέλει πήγα σε άλλη πόλη για σπουδές. Όταν, λέει, γύρισα όμως πίσω και ξαναβρεθήκαμε, παρατήρησα ότι υπάρχει ακόμα ξανά μια σπίθα τσις ανάμεσά μας. Έμαθα, λέει, κιόλας ότι προσπάθησε με κάποιο τρόπο να έρθει να με δει εδώ στην πόλη που σπουδάζω, αλλά τελικά για κάποιους λόγους η κοπέλα δεν τα κατάφερε. Γενικά, λέει, υπάρχει κάτι μεταξύ μας, τι να κάνω. Ρε παιδιά, άμα θέλεστε, γιατί δεν κάνετε κάτι. Δεν ξέρω, μόνο εγώ το βλέπω έτσι. Καταλαβαίνω ότι από ό,τι μου λέει εδώ πέρα ο φίλος, οι πόλεις απέχουν μεταξύ τους 6 ώρες η μία με την άλλη, γιατί τα παιδιά βρίσκονται στην Ιταλία και σπουδάζουν. Καταλαβαίνω ότι μπορεί να έχετε απόσταση, αλλά εφόσον τι θέλεις και το έχει καταλάβει και σε θέλει και το έχεις καταλάβει, γιατί, ας πούμε, και ας υπάρχει απόσταση, οκ, πόσοι άνθρωποι, ας πούμε, έχουν σχέση με απόσταση, δεν έχεις κάτι να χάσεις να το δοκιμάσετε εφόσον τι θέλεις και σε θέλει τόσο πολύ. Δεν καταλαβαίνω γιατί οι άνθρωποι προβληματίζονται τόσο πολύ. Θες να της στείλω εγώ ένα μήνυμα να της το πω? Στείλε μου το Instagram της. Να της πω, σε θέλει. Πρακτικό, πολύ πρακτικό. Λοιπόν, να πάρω δάνειο για αγορά σπιτιού και να το πληρώνω με δόσεις στην τράπεζα ή να μείνω στο νίκη? Πείτε μου τη γνώμη σας, κρου. Τα λεφτά που θα δίνεις στο Νίκη, θα δίνεις το δάνειο. Δεν βοηθάτε καθόλου τον κόσμο. Κοίταξε να δεις. Οκ, θα σου πω. Απ' τη μία, είναι η απόλυτη λογική ότι ξέρεις κάτι, παίρνω ένα δάνειο, αγοράζω ένα σπίτι δικό μου και σαν να έδινα νίκη τα πληρώνω στην τράπεζα. Βέβαια το θέμα είναι ότι στις μέρες μας, τι δάνειο να πάρεις και τι σπίτι να πάρεις με τις τιμές εκεί που έχουν φτάσει. Και αντί και το πήρες, πότε το ξεπληρώνεις αυτό το δάνειο. Δηλαδή, εν τέλει έχεις δικό σου σπίτι ή μέχρι να πεθάνεις πληρώνεις δόσεις στην τράπεζα. Οπότε δεν θα μπεις ποτέ σε μια διαδικασία να απολαύσεις το σπίτι χωρίς ενίκιο, χωρίς χρέη τέλος πάντων. Ποια άλλη εναλλακτική έχει, να μένει μια ζωή στο ενοικείο? Και στο Νίκη πάλι θα πληρώνει Νίκη, πάλι θα έχει χρέη. Η χειρότερη περίπτωση ποια είναι? Να πεθάνουμε. Μα υπάρχει κάτι χειρότερο από το να πεθάνουμε. Πούμε λοιπόν ότι το χειρότερο σενάριο είναι Ναι. στο δρόμο. Ωραία. Το χειρότερο σενάριο είναι να μείνει στον δρόμο, του πάρει τράπεζα. Πάρε σπίτι. Πάρε σπίτι. Άμα πάει να γαμηθεί και άμα σου εγκρίνουν δάνειο, στείλε μου, σου παρακαλώ, μια τράπεζα μίλησης. Με ενδιαφέρει. Εδώ ο φίλος έχει γαλαξιακές ανησυχίες. Με ρωτάει αν υπάρχει μαύρη τρύπα
Και αν ναι, πώς νιώθω που θα μας κατατροπώσει σε λίγα χρόνια. Είστε για τη μαύρη τρύπα. Πιστεύω ότι υπάρχει το μαύρη τρύπα. Ωραία. Δεν Μπορείς θα να μην το κοιτάς έτσι όταν μιλάμε για μαύρες τρύπες, σε παρακαλώ. Δεν μπορώ. Μίλα μου εσύ για τη μαύρη τρύπα. Δεν μαύρη τρύπα. Για Άλεξ. Δεν χρειάζεται να φανόμαστε για κάτι τέτοιο. Αν υπάρχει, πιθανόν υπάρχει, δεν θα το μάθουμε ποτέ ότι θα μας καταπιεί. Δηλαδή θα γίνει σε. Θα έχουμε πεθάνει. Εσύ αγχώνεις για κάποια μαύρη τρύπα. Κοίταξε να δεις, γενικότερα είμαστε σε μια κατάσταση στην οποία δεν ξέρουμε τι μας ξημερώνει. Δηλαδή, μπορεί αύριο να πέσει ένας κομίτης ένα κάτι, να γίνουμε σαν τους δεινοσαύρους, όλοι όπα. Δεν μπορούμε να ζούμε τη ζωή μας με αυτή τη συνθήκη. Το τι μπορεί να μας βρει στο γαλαξία εδώ, δεν ξέρουμε αν θα έχουμε να φάμε αύριο. Θα κάτσω εγώ να ανησυχήσω για το αν θα με καταπιεί μια μαύρη τρύπα. Ας με καταφύγει η πουτάνα, να κάτσω να ηρεμήσω, ας πούμε. Για συγγνώμη, το μάθατε ότι βγήκανε και παραδεχτήκαν την ύπαρξη εξωγήινων? Όχι αυτούς που είχαν πει πέρσι. Αυτούς που ζουν στον ωκεανό. Δεν το ξέρετε. Έκτακτο δελτίο. Βγήκανε στο Κογκρέσο στην Αμερική. Μάλλον τώρα που άλλαξε ο Τραμπ, δεν ξέρω, φοβηθήκαν και σου λέει θα τον εγαμίσει τον Μπούστερα, τον εφάνε εξωγήινοι. Και βγήκανε και παραδεχτήκανε οι μυστικές υπηρεσίες που τρέχουν τις έρευνες που ούτε καν ο πρόεδρος δεν τις ξέρει, ότι υπάρχουν εξωγήινοι, ζουν πάρα πολλά χρόνια στον πλανήτη μας και έχουν κανονικά πολιτισμό, τεχνολογία και, αλλά που ζουν υποθαλάσσια. Γι' αυτό και εμείς σαν ανθρωπότητα, ενώ έχουμε φτάσει σε ένα σημείο να εξερευνούμε το διάστημα και να βλέπουμε γαλαξίες και την άκρη του σύμπαντος και τη θιάς μου ο κόλλος, έχουμε φτάσει στη Γη, έχουμε εξερευνήσει μόνο το 5% των ωκεανών. Γιατί όταν ξεκινήσαμε να το εξερευνούμε, βρήκαμε κάτω τον εξωγήινο και μας λέει μέχρι εδώ είσαι. Από εκεί θα πας. Και γι' αυτό δεν εξερευνήσαμε τους ωκεανούς. Γιατί υπάρχει ολόκληρος πολιτισμός εξωγήινων που ζει υποθαλάσσια. Και αυτό δεν είναι conspiracy theory. Εντάξει, με κοιτάνε όλοι. Και αυτό δεν είναι conspiracy theory. Όντως βγήκανε στο Κογκρέσο, δηλαδή σαν να βγει κάποιος στη δικιά μας τη Βουλή και να το πει, να δώσει ομιλία και να πει επίσημα αυτό. Δεν βγήκαν στις πύλες του Ανεξήγητου στο Χαρδαβέλα και το είπανε. Βγήκανε όντως στο Αμερικανικό Κογκρέσο και το παραδεχτήκανε. Τους ρωτήσαν οι βουλευτές, τους ρωτήσαν οι υπουργοί τι παίζει κτλ. Και βγήκαν αυτοί από το πρόγραμμα και είπαν: ναι, παιδιά, υπάρχουν εξωγήινοι. Όντως, ζουν υποθαλάσσια, δεν μας απειλούν προς το παρόν, όλα καλά. Αυτό. Να βγει ο δικός μας να πει για εξωγήινους. Ο Μητσοτάκης. Και να πέσουν και εξωγήινοι. Και γίνεται σεισμός, λέει. Και πέρσι είχε γίνει το ίδιο. Είχαν βγει πάλι στο Κογκρέσο πέρσι και είχαν πει ότι υπάρχουν εξωγήινοι. Δεν είχαν παραδεχτεί όμως που μένουν οι εξωγήινοι. Παγκράτη, Βύρωνα, δεν το είχαν πει αυτό. Απλά είχαν πει ότι υπάρχουν εξωγήινοι και ότι στην ουσία έχουν οι αμερικανικές μυστικές υπηρεσίες και άλλες κυβερνήσεις δείγματα εξωγήινης τεχνολογίας και εξωγήινης ζωής. Τύπου στο Area 51, ας πούμε. Ναι, άλλο αυτό και άλλο να πούνε ότι ζουν κάτω από τη θάλασσα. Μα τώρα ήταν επίσημο. Είπε, παιδιά, διευθύνσεις τηλέφωνα δώσανε, ρε, σου λέω. Δεν ήτανε. Του λέει μένει πίσω το περίπτερο. Ο εξωγήινος. Συγκεκριμένα. Εντάξει, το είπανε και όλος ο πλανήτης ήταν. Ξέρω εγώ. Οκ. Μια χαρά. Γι' αυτό έχουν ακριβήνει τα νίκια, γιατί έχουν το εξωγήινο. Ποια μαύρη τρύπα. Εδώ έχουμε τον εξωγήινο να πούμε κάτω από τη λίμνη του Μαραθώνα. Κάτσε λίγο ήσυχα, σε παρακαλώ. Ούτε καν, μην ασχοληθείς. Πάμε παρακάτω. Αργοσβήνει το κρούτι. Γνώμη λέει για τους influencer της Ελλάδας, μιας και είσαι και εσύ από το συνάφι τους. Τι ξεφτύλα ήταν αυτή τώρα που έφαγα. Πείτε μου τη γνώμη σας εσείς και θα μιλήσω κι εγώ. Για τη γειτονιά. Το θέμα είναι πώς σε επηρεάζει ο καθένας και γιατί σε επηρεάζει, τι παίρνεις από αυτό. Ωραία, το ακούω. Ωραία, θα πω λοιπόν κι εγώ τη γνώμη μου. Αρχικά δεν θεωρώ, εγώ προσωπικά τουλάχιστον, ότι υπάρχουν influencers. Είναι σαν τους εξωγήινους, με κάτι θάλασσα. Τι εννοώ με αυτό. Παιδιά, το influencer δεν είναι επάγγελμα. Δεν είναι υδραυλικός, μανάβης, χασάπης. Είναι μια ιδιότητα που την αποκτά, θεωρώ, κάποιος, ανεξάρτητα αν ασχολείται με τα social media ή όχι.
λόγω της επίδρασης και του impact που έχει πάνω στους ανθρώπους. Το να βγαίνει κάποιος άνθρωπος ο οποίος ασχολείται με τα social media και να χρησιμοποιεί την ταυτότητα του influencer, για μένα είναι άτοπο. Κάποιος που ασχολείται με τα social media είναι content creator. Έχει διαφορά. Το influencer είναι μια ιδιότητα που έρχεται στο κατά πόσο έχεις interaction με τους ανθρώπους και αυτό περνάει. Δεν μπορώ λοιπόν εγώ να βγαίνω και ο κάθε εγώ και να λέω είμαι influencer. Για μένα είναι άτοπο. Influencer για εμένα είναι άνθρωποι, παράδειγμα, ο Λαζόπουλος. Ο Λαζόπουλος δεν ασχολείται με τα social media, παρόλα αυτά εγώ θεωρώ ότι είναι influencer. Χωρίς όμως με την έννοια του influencer που την έχουμε, τύπου με τον κωδικό Γιωργάκης μείον 20%. Okay, αυτό δεν είναι influencer, αυτό είναι πολιτής. Έχει διαφορά. Influencer είναι ο Πετρετζίκης, ο οποίος έχει καταφέρει να κάνει το όνομά του συνυφασμένο όταν θέλουμε να φτιάξουμε ένα φαγητό. Θέλω να κάνω το τάδε γλυκό. Ωραία, δες τη συνταγή του Άκη. Αυτό είναι influence για εμένα. Το να βγαίνεις στα social media και να μιλάς και να σε ακολουθούν κάποιες χιλιάδες άνθρωποι και να τους αρέσει το content σου κτλ. Δεν είναι influence. Είναι φτιάχνω ένα ωραίο προϊόν το οποίο την χάνει να είναι στα social media και ο κόσμος του αρέσει και το βλέπει. Δεν είναι influencer για εμένα. Κοίταξε να δεις. Χωρίς να θέλω να προσβάλλω κάποιον, δεν θεωρώ ότι στην Ελλάδα έχουμε influencers. Θεωρώ ότι έχουμε, για παράδειγμα, ας πούμε, η Μενεγάκη είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει μείνει στα χρόνια στο μυαλό των ανθρώπων πολύ σοβαρά. Αυτό θα μπορούσα να το ακούσω. Όλοι οι υπόλοιποι δεν θεωρώ ότι είναι influencers. Εγώ προσωπικά. Θεωρώ ότι απλά είναι άνθρωποι με ένα πολύ ωραίο υλικό, το οποίο φαίνεται γιατί τους ακολουθούν τόσες χιλιάδες άνθρωποι. Δηλαδή, άμα δεν σου αρέσει κάτι, δεν σε ακολουθούν 1 εκατομμύριο άνθρωποι, όπως ακολουθούν την Τούνη, ας πούμε. Προφανώς κάνει κάτι το οποίο αρέσει. Αλλά δεν θεωρώ ότι είναι influence. Θεωρώ ότι είναι ωραίο πρόμο, ωραία εικόνα και πολύ καλοί πολιτές. Αυτό δεν είναι επιρροή. Το να πηγαίνει ο άλλος σε ένα εστιατόριο και να το παρουσιάζει και να λέει αυτό είναι έτσι, το κρέας είναι έτσι, τα γλυκά είναι έτσι, δεν επηρεάζει τον άλλο να πάει να φάει εκεί. Αυτό είναι πολύ ωραία πώληση. Ο influencer είναι αυτός ο οποίος σε επηρεάζει απτά στη ζωή σου. Δηλαδή, σου αλλάζει κοσμοθεωρία, σου αλλάζει απόψεις, σου χτίζει απόψεις. Σε κάνει να βλέπεις κάποια πράγματα με ένα συγκεκριμένο τρόπο. Να ακολουθείς αυτόν γιατί αυτόν τον θεωρείς βίβλο ότι είναι σωστός. Το να σου πω ότι εγώ αυτό το κινητό είναι πάρα πολύ καλό, πάρτο, το ίδιο θα μπορούσε να κάνει και ένας πολιτής στο κατάστημα που πήγες να αγοράσεις κινητό. Άρα ούτε εγώ ούτε ο πολιτής είμαστε influencer. Είμαστε καλοί πολιτές. Influencer για εμένα, ξαναλέω, είναι αυτός ο οποίος σου δομεί μέχρι και τον τρόπο ομιλίας σου πολλές φορές. Κλέβεις από αυτόν τον τρόπο ομιλίας ασυναίσθητα, όχι μόνο ατάκες. Γι' αυτό θεωρώ ότι δεν είναι λίγο στον αέρα ο όρος influencer. Γνώμη για τύπους που ενώ μιλάτε κανονικά με μηνύματα και είστε λέει στο τσικιτσίκι, ξαφνικά σταματάνε να απαντάνε, όχι λέει σε κάνουν ghosting, πρόσεξε να δεις. Αυτοί που ενώ μιλάτε ντουρουντουρου, ξαφνικά πέφτει η δυναμική και συνέχεια σου λένε ότι είναι πάρα πολύ απασχολημένοι και δεν μπορούν να μιλήσετε ούτε να βρεθείτε. Άρα μιλάμε για πρώτο φλερ. Μιλάμε για μαλάκα. Αυτό γίνεται πολύ σε site γνωριμιών, έχω μάθει. Οκ. Έχουν πει, εγώ δεν ξέρω. Δεν ξέρω, δεν έχω περάσει από εκεί καθόλου. Κοίταξε να δει. Μπορεί, δεν το αμφισβητώ. Όλους και εγώ έχω ακούσει ότι στα Tinder, Minder και τα λοιπά παίζει αυτό, λέει παιδί μου. Πιο πολύ βασικά παίζει το ghosting από ό,τι έχω καταλάβει εκεί πέρα παρά αυτό. Δεν ξέρω. Είμαι πολύ γραία για αυτά, δεν έχω εικόνα καθόλου. Εγώ θα πω το εξής. Η συγκεκριμένη κατηγορία ανθρώπων θέλουν πίσα, πούπουλα, οριακά κάψιμο στο Σύνταγμα. Και μετά τα κουφάρια τους κρέμασμα στην Ομόνια προς παραδειγματισμό. Θα σου πω γιατί. Γιατί το ghosting, δεν το επικροτώ, αλλά το ghosting, ρε φίλε, είναι ο άνθρωπος ο οποίος είναι χέστης να συνεχίσει τη συζήτηση ή το engagement παραπάνω και απλά χάνεται. Ενώ ο άλλος τι κάνει, έρχεται, αγάπη μου, μωρό μου, λατρεία μου, ψυχή μου. Και μετά, I'm too busy, δεν μπορώ. Φεύγα μωρή, που είσαι too busy, μαλακισμένη, με ζήτα μη, έρχεται, μιλάει, δημιουργείται επαφή και μετά ξαφνικά σου κάνει και χάνεται. Θα σου πω, Ναι. εάν όντως είναι σε site γνωριμιών, από ό,τι έχω καταλάβει, το ξαναλέω δεν αφορά εμένα, έτσι έχω ακούσει. Τρίτη φορά που το λέει. Θα κλείσω σπίτια. Από ό,τι έχω καταλάβει, γιατί
Ήταν πολλές φορές που απορούσα σε σχέση με το γιατί γίνεται αυτό. Ωραία. Δεν έχει λογική. Ακριβώς. Ένας άνθρωπος που δείχνει ενδιαφέρον ξαφνικά να σταματάει να Ακριβώς. έχει κοινωνία. Και από εκεί που μιλάτε κάθε μέρα, ξαφνικά να μιλάτε μία φορά τη βδομάδα. Ειδικές κουβέντες, ας πούμε. Έχω καταλάβει ότι απλά ο κόσμος βαριέται και θέλει να περάσει το χρόνο του. Και πρέπει να νιώθει πραγματικά πολύ κοινός μέσα του για να το κάνει αυτό. Γι' αυτό το λόγο κάνει προφίλ σε site γνωριμιών, γι' αυτό το λόγο συναναστρέφεται με κόσμο για να γεμίσει αυτό το κενό και για δικούς του λόγους, προσωπικούς δεν μπορώ να γνωρίζω, ψυχολογικούς ίσως, δεν θέλει να δοθεί παραπάνω ή μπορεί να βαριέται και να θέλει να ασχοληθεί με κάτι άλλο καινούριο. Δεν θέλουν κάψιμο λοιπόν αυτοί. Μπορεί να βαριέται την κουβέντα και να θέλει να πάει κατευθείαν στο ψητό. Μα αυτό σου λέει εδώ πέρα ότι όχι μόνο μηνύματα, αποφεύγει και τη συναναστροφή. Δηλαδή, σε ανεβάζω στο Θεό με πάει και μετά σταματάμε να μιλάμε, αποφεύγουμε να βρεθούμε κιόλας. Αυτός, αυτή που έστειλε το μήνυμα, Ναι. ας μας πει αν ήταν όντως στο site γνωριμιών, έτσι από περιέργεια. Εσύ την έχεις στείλει την ερώτηση έτσι. Οκ, στείλε μας παρακαλώ έτσι, γιατί έχουμε μια απορία έτσι εδώ, ένα εσωτερικό debate. Τι ήταν από την Interminder και τέτοια. Οκ. Κάψιμο. Φωτιά. Block. Next. Γνώμη για εφαρμογές γνωριμιών. Απίστευτο τώρα. Πριν μιλήσει το crew, θα μιλήσω εγώ. Δεν έχω ιδέα. Δεν έχω χρησιμοποιήσει ποτέ στη ζωή μου, το εννοώ, promise, δεν έχω χρησιμοποιήσει ποτέ στη ζωή μου τέτοια εφαρμογή. Δεν ξέρω καν πώς είναι το interface ρε παιδί μου μέσα. Δηλαδή αυτό που λένε like, super like, swipe left, swipe right, μαλακίες, δεν έχω ιδέα τι είναι. Θα βάλουμε λίγο σε σειρά, γιατί πολλές φορές νιώθουμε ότι επειδή υπάρχει κάτι καινούριο, κατευθείαν το δαιμονίζουμε και λέμε όχι. Αρχικά είναι απ' τη μία ωραία ιδέα, θετική ιδέα, ότι ακριβώς επειδή πλέον υπάρχει το ίντερνετ, μπορεί να φέρνει τον κόσμο πιο κοντά, δεν χρειάζεται να αποφεύγεις αυτό το awkwardness, το να την πέσεις από κοντά κτλ. Που κάποιοι άνθρωποι δεν το έχουν και το σέβομαι. Οπότε αυτό δίνει έτσι μια άλλη ευκολία και μια άλλη ασφάλεια. Το θέμα είναι ότι τα πάντα είναι στο χέρι μας αν θα τα χρησιμοποιούμε θετικά ή αρνητικά. Εγώ δεν κρίνω τους ανθρώπους που χρησιμοποιούν εφαρμογές γνωριμιών, άσχετο αν εγώ δεν έχω χρησιμοποιήσει ποτέ στη ζωή μου. Δεν κρίνω οποιονδήποτε μπορεί να έχει, καλά κάνει και τις έχει. Το θέμα είναι να καταλάβουμε πόσο είμαστε attached με αυτές τις εφαρμογές. Θεωρώ. Δηλαδή, μην περιμένουμε μόνο από αυτή την εφαρμογή να βρούμε τον έρωτα της ζωής μας. Θεωρώ ότι είναι λάθος. Μην το λες. Όχι ότι δεν μπορεί να συμβεί. Ναι. Προφανώς μπορεί να Έχουν συμβεί. αλλάξει τα ερεθίσματα, είναι πάρα πολύ γρήγορα. Επίσης ο κόσμος βαριέται πάρα πολύ γρήγορα. Ισχύει. Και περνάει στο επόμενο. Ισχύει. Ο χρόνος είναι χρήμα, το χρόνος είναι λίγος. Γι' αυτό γίνεται μέσα από τα social media. Οκ. Εγώ θα διαφωνήσω. Ποια εφαρμογή έχει. Να σε κάνω ad. Κόκλα κάνε με ad, είμαι blog. Εγώ θα διαφωνήσω. Συναναστρέφω με πάρα πολύ κόσμο, κυρίως πολλές γυναίκες, Ωραία. οι οποίες μου επικοινωνούν ότι πλέον οι άντρες δεν φλερτάρουν. Δεν την πέφτουν ρε παιδί μου, δεν υπάρχει αυτό. Δηλαδή, εγώ αυτό που ακούω και βλέπω στη σήμερα ημέρα, δεν το έχω ζήσει. Δεν ξέρω πώς είναι, ούτε εγώ ξέρω πώς είναι μια εφαρμογή. Αλήθεια. Δεν ξέρω πώς μπορεί να είναι, γιατί ο κόσμος όταν θέλει να βγει ένα ραντεβού, θα φτιάξει ένα προφίλ σε μια εφαρμογή για να βγει ένα ραντεβού. Κοίταξε να δεις. Θα σου πω το εξής. Είχα μια παρόμοια συζήτηση τις προάλλες με μια φίλη που έλεγε, ξέρω εγώ ρε παιδί μου, πόσο μίζερο είναι αυτό το να βλέπεις ανθρώπους και να κάνεις δεξιά-αριστερά άμα σου αρέσει κάποιος ή όχι. Και έρχομαι εγώ και λέω, το ίδιο δεν συμβαίνει νοητά και όταν την πέφτεις από κοντά. Δηλαδή, πάρ' το διαφορετικά. Είσαι σε ένα μαγαζί, είσαι σε ένα μπαρ, σε ένα κλαμπ, ωραία. Και έχεις βγει με σκοπό να την πέσεις. Σήμερα λες να την πέσω. Και αρχίζεις και κοιτάς τον κόσμο του μαγαζιού. Γύπας. Αυτό. Πακά! Δεν κάνεις ένα νοητό swipe left, swipe right σε αυτούς που βλέπεις. Δηλαδή, δεν μ' αρέσει, όπ, γκομενάκι, δεν μ' αρέσει, όπ, γκομενάκι. Το ίδιο πράγμα δεν κάνεις στην ουσία. Αυτό είναι το κακό με τις εφαρμογές, ότι έχουν μεταφραστεί λίγο. Με σεξουαλικό περιεχόμενο. Μπράβο, σαν εφαρμογές που είναι για σεξ. Μα το Tinder έτσι ξεκίνησε. Οπότε, όταν έχεις μπει σε μια εφαρμογή η οποία νοητά έχεις μπει για να ή ξεκίνησε
να μπει μέσα εκεί για εύκολο σεξ, πώς ξαφνικά μέσα από εκεί προσπαθείς τώρα να βρεις το συναίσθημα και τον έρωτα? Όχι ότι είναι απίθανο, ξαναλέω, αλλά είναι δύσκολο. Γενικά εγώ δεν είμαι φαν των εφαρμογών, ίσως γιατί δεν τις πρόλαβα στη γενιά μου, ίσως γιατί δεν τις χρησιμοποίησα ποτέ και δεν ξέρω πώς είναι το όλο vibing μέσα σε μια τέτοια εφαρμογή. Δεν τις χρησιμοποιώ και δεν είναι και κάτι το οποίο, ας πούμε, θα έμπαινα ποτέ στη διαδικασία. Δεν έχω μάθει έτσι. Πολύ γριά. Γραία, ναι, δεν έχω παιδιά ιδέα. Εγώ πιστεύω ότι αν είχα ποτέ Tinder θα ήμουν έτσι. Με θέλει! Με γουστάρει! Χρησιμοποιήστε εφαρμογές όσοι θέλετε, no judgment, αλλά μην το κάνετε αυτό σκοπό. Θεωρώ εγώ. Γνώμη για γκόμενους που φλεξάρουν χρήματα. Έχει διαφορά το sugar daddy, φίλε. Και θα σου πω, γιατί ο sugar daddy δεν φλεξάρει τα φράγκα του. Ο sugar daddy σου λέει, θα μου δώσεις και θα πάρεις. Απλά τα πράγματα. Είναι ένα deal. Ένας άνθρωπος ο οποίος έχει λεφτά, μαγιά του αρχικά που έχει λεφτά, μακάρι να είχαμε κι εμείς, αλλά τα φλεξάρει επίτηδες, σημαίνει ότι για εμένα τουλάχιστον δεν έχει τίποτα άλλο να δείξει. Τόσο απλά, τόσο λιτά, τόσο περιεκτικά. Δηλαδή τώρα το να μου δίνεις σε μένα τα ακριβά σου αυτοκίνητα, τα ακριβά σου ρολόγια, τα ακριβά σου ρούχα, αλλά να μην έχεις τίποτα άλλο να μου δείξεις για εσένα, είσαι για σφαλιάρες. Φεύγα. Θα κάνω λίγο χώρο στο Σύνταγμα, εκεί που έκαψα τους προηγούμενους, να βάλω και τους φλεξάκιδες με τα φράγκα. Και λίγο παραδίπλα αυτούς που έχουν Tinder και δεν το λένε. Πάμε παρακάτω. Γνώμη για μαμάκιδες. Μίλα μου γι' αυτό. Εγώ. Ναι. Κακό. Είναι κακό. Είναι ακόμη ένα red flag. Είναι κακό. Είναι κακό. Πολύ κακό. Κοίτα, εδώ βέβαια να διευκρινίσουμε το εξής. Υπάρχουν οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν όντως μια πάρα πολύ καλή σχέση με την οικογένειά τους και μπράβο τους. Αυτό δεν είναι μαμάκιας. Αυτό λέω, μην το παρεξηγούμε. Μαμά μου. Αν έχει μια πολύ καλή σχέση με την οικογένειά του και είναι κοντά με τη μητέρα του και όλα αυτά, αυτό δεν είναι κακό. Αυτό δεν είναι μαμάκιας για εμένα. Αυτό που είναι κακό είναι η πλήρη εξάρτηση πάνω στη μάνα, είναι το δεν μπορώ να κουνηθώ, να φάω, να αναπνεύσω, να κοιμηθώ άμα δεν μου πει η μαμά μου πώς θα το κάνω, η μαμά μου το έκανε καλύτερα από εσένα. Αυτό για μένα είναι κακό. Αυτοί άκου να δεις τι θα γίνει. Αυτοί οι μαμάκιδες θα είναι το προσάναμα στο Σύνταγμα για αυτούς που θα κάψουμε. Έχεις δει το επεισόδιο στο First Dates που είναι ένας που πάει και λέει πρέπει να είμαι αλλεργικός, θα πάρω τη μαμά μου, δεν το θυμάμαι. Ψέματα. Δεν το έχεις δει? Όχι. Παίζει τέτοιο. Ναι, παίζει και κάθεται με την κοπέλα στο τραπέζι και λέει και το σηκώνει και μετά το παίρνει πίσω η μαμά του Ναι. και λέει ναι μαμά είναι εδώ μια κοπέλα, όμορφη είναι, να πάρε τη γλύση. Βλέπω στην κοπέλα. Δεν το έχεις δει? Όχι. Ναι, ο τύπος είναι θεούλης, θα τον δει. Τα κακά που δεν βλέπω τηλεόραση. Αρχικά πώς τον άφησε η μαμά του να πάει στο first date. Δεν ξέρω. Τους συχαίνομαι, τους απεχθάνομαι, τους μαμάκιδες. Μαλάκα τώρα φαντάσου τύπο ο οποίος θα τον έχει γνωρίσει από Tinder. 1. Να σου μιλάει και μετά να σου κάνει τύπου ghosting. 2. Να σου φλεξάρει φράγκα. 3. Και να σου βγει και μαμάκιας. Μαλάκα έσχος. Βέβαια, Ναι. να πούμε και τις γυναίκες που είναι μαμάκι. Έρωτα 404. Να σου πω κάτι. Γυναίκα μαμάκια δεν έχω γνωρίσει. Να είμαι ειλικρινής. Έχω γνωρίσει κοπέλες που έχουν απίστευτο ειδipόδιο με τον μπαμπά τους. Αλλά και πάλι δεν είναι το ίδιο με το μαμάκι και θα σου πω γιατί. Γιατί ρε φίλε η γυναίκα όσο κολλημένη και να είναι με τον μπαμπά της, η γυναίκα εκφύσεως έχει μια ανεξάρτητη φύση σε σχέση με τον άντρα. Ναι, μπορεί να είναι κολλημένη με τον μπαμπά της, δεν είναι ο μπαμπάς μου. Να ψάχνει έναν άντρα σαν τον μπαμπά της, αλλά οι γυναίκες έχουν λίγο πιο ανεξάρτητη φύση σε σχέση με τους άντρες. Ο άντρας άπαξ και έχει μπει κάτω από τη φούστα της μάνας του, τελείωσε. Θα μείνει εκεί για πάντα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Οπότε νομίζω ότι είναι η χειρότερη κατηγορία αυτή. Φωτιά! Επόμενο ερώτημα. Έχω άρρωστη τη γιαγιά μου, με πιέζουν όλοι να πάω να τη δω γιατί μάλλον είναι στα τελευταία της και δεν θα τη βγάλει καθαρή. Παρ' όλα αυτά όμως εγώ δεν θέλω καθόλου να πάω γιατί είναι full τοξική και έχει κάνει πολύ κακό στην οικογένειά μας στο παρελθόν. Τι να κάνω? Κοίταξε να δεις. Γενικά
καταλαβαίνω αυτό που λένε το ότι εντάξει, έλα πεθαίνει το να τ' άλλο, αλλά το να πας σε έναν άνθρωπο ο οποίος αργοπεθαίνει, γιατί είναι μια ηλικία ή έχει τέλος πάντων προβλήματα υγείας, να πας εκεί για να του πεις ένα τελευταίο αντίο, το οποίο όμως δεν είναι μέσα από την καρδιά σου, θεωρώ ότι δεν έχει νόημα ούτε για αυτόν ούτε για εσένα. Μία επιλογή είναι να πας για την οικογένειά σου για το χατήρι τους. Απ' την άλλη, η επιλογή είναι να κάνεις αυτό που πραγματικά νιώθεις. Εγώ, χωρίς να αναιρώ την άλλη μεριά, γιατί δεν θεωρώ ότι υπάρχει σωστό και λάθος, τέλος αυτό είναι. Εγώ προσωπικά, σαν Γιώργος, αν δεν το ένιωθα, δεν θα πήγαινα. Και σου ξαναλέω το γιατί είναι ανούσιο σε έναν άνθρωπο που φεύγει να πας να του πεις ένα τελευταίο αντίο ενώ δεν το νιώθεις. Και να σου πω και κάτι, μπορεί και η ίδια η Γιάννα να μην το ένιωθε. Γιατί από ό,τι κατάλαβα εδώ μας λέει, τους έχει βγάλει την Παναγία όλα αυτά τα χρόνια. Οπότε δεν υπάρχει λόγος. Τι να σου πω, εκτός αν θες να πας, να βάλεις μια μαύρη κουκούλα και να της πεις ήρθα, μάντεψε ποιος είμαι. Τελικά είναι ντελούλου όλοι αυτοί που μας λένε ψέματα ή εμείς που τα πιστεύουμε. Ωραία τα παπουτσάκια σου, Πέγγι μου. Τελειώνω γιατί να είναι αυτή. Γιατί σου λέει ρε φίλε, για να με έχεις φλωμώσει τόσο στο ψέμα, κάντε μπακαλά εδώ πέρα, ας πούμε. Κάνω τη δουλειά σου. Ποια είναι η δουλειά της, μαλακά. Λέω ψέματα για να γαμίσω. Να σου πω κάτι, νομίζω ότι bottom line αυτό είναι. Ναι. Παιδιά, θα σου πω ψέματα για να μπω, να βγω και να την κανά. Αν βλέπεις το ψέμα μπροστά στα μούτρα σου και το πιστεύεις και το τρως, δεν είναι πρόβλημα αυτού που σου είπε το ψέμα. Πρόβλημα είναι δικό σου που το έφαγες. Να τα λέμε αυτά. Εάν το αντιλαμβάνεσαι, πούλο, next. Δεν το συζητάμε. Όχι. Γίνεσαι ντελούλου αν το καταλαβαίνεις και το δέχεσαι το ψέμα. Ναι, και είσαι ντελούλου, ξεκάθαρα. Και τελευταία, παιδιά, ερώτηση. Εδώ η φίλη μπαίνει με τα όσα, έτσι. Τάου, με χειρόφρενα. Δεν φτάνει, λέει, που είναι μπάζο. Και είπα να κάνω και το ψυχικό για τα μούτρα του. Έχει και θράσος, λέει, από πάνω και μου το παίζει δύσκολο. Του γαμάς ή δεν του γαμάς. Η φίλη είναι φίλη μου. Πολύ, ξεκάθαρα. Πείτε μου τη γνώμη σας. Ο άνθρωπος έχει αυτοαπεποίθηση. Ναι, γιατί όχι. Νομίζω έχει λίγο θράσος. Αρχικά δεν κάνει ψυχικό. Τι ψυχικό κάνεις. Το ήθελες και τον έφαγες. Ναι, ρε φίλε. Τον ήθελες και τον έφαγες. Ναι, τελείως. Διαφωνώ κάθετα. Συγγνώμη, δεν έχει ακούσει κανένας για το PT fuck. Εγώ το έχω στείλει. Παιδιά, ένα λεπτάκι. Αρχικά δεν θέλουμε να κάνουμε shaming κανέναν. Ωραία. Ρε φίλε, έκανες ένα PT fuck. Ωραία. Αυτός δεν μεταξύ που του έχει κάνει το PT fuck, ξέρει ότι του έχει κάνει PT fuck. Δεν παίζει να μην έχει καθρέφτε σπίτι. Δεν παίζει να μην έχει δει την αντανάκλασή του. Τι είναι βρικόλακας. Τα έχει δει. Ξέρει τι συμβαίνει. Ξέρει ότι δεν είχε πιθανότητες. Ξέρει ότι μετά από σένα πήγε με τα γόνατα στην Τίνο και έλεγε. Βρέθηκε και αυτή. Έχεις το θράσος να μου το παίζεις μετά εμένα γκομενέτο. Ξέρεις ότι δεν υπάρχει περίπτωση να ξαναβρεθεί καμία και μου το παίζεις και ιστορίας. Βέβαια! Τι μας φωτογραφία τώρα. Η παιδιά Ναι. μπορεί να ακολουθεί απλά Ναι. τη θεσμητή γραμματόσημο ο τύπος και να λέει όπως κι αν είμαι, θα τη φτύσω για να κολλήσει κι άλλο, μήπως κάνουμε σχέση. Plot twist. Λοιπόν, άκου να δεις. Αυτός ακολουθεί την τεχνική γραμματόσημο και εσύ θα ακολουθήσεις την τεχνική δίφραγκο. Ξέρεις τι είναι το δίφραγκο? Στα μούτρα. Να το κολλήσει εδώ και να φύγει. Που έχει το θράσος και μιλάει. Όχι. Πούλο. Στο Tinder τι κάνετε? Λοιπόν, αγαπημένα ταλέπορα κουκλάκια, αυτές ήταν οι δικές σας ιστορίες. Προσπαθήσαμε να σας δώσουμε τις καλύτερες δυνατές απαντήσεις. Πάρα πολύ αντικειμενικά πάντα. Γιατί δεν είμαστε τέτοιοι εμείς. Πάντα το κοιτάμε αντικειμενικά τα πράγματα. Ποτέ. Λοιπόν, αγαπημένα μου ταλέπορα λοιπόν κουκλάκια, αυτές ήταν οι δικές σας ερωτήσεις. Θέλω να ελπίζω ότι σας δώσαμε τις καλύτερες δυνατές απαντήσεις που θα μπορούσαμε, να σας βοηθήσαμε. Αν σας άρεσε το συγκεκριμένο content, αφήστε ένα σχόλιο από κάτω να κάνουμε και part 2 με τις δικές σας ερωτήσεις. Δεν ξεχνάμε λοιπόν να κάνουμε τα εξής βήματα. Νούμερο 1. Με κάνεις follow στο Instagram. Νούμερο 2. Κάνεις subscribe σε αυτό το κανάλι γιατί θα βρω που μένεις. Και έρθω εκεί. Άφησέ μας ένα σχόλιο με τη δική σου ερώτηση για να την απαντήσουμε στο part 2 αυτού του βίντεο. Σε αυτό το σημείο λοιπόν θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ το crew. Ευχαριστώ crew! Το crew σήμερα είναι. Τον έχει γλυκοπάρει στο καραβί του Glory. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Φιλιά πολλά, τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Bye!